Πάμε τώρα στο μεγάλο στοίχημα για αυτές τις εκλογές και αφορά βεβαίως τον Δήμο της Λαμίας. Γιώργο Στεριόπουλο, εκεί είναι αρκετά έντονο το ενδιαφέρον. Να δούμε πώς εξελίσσεται αυτό το κλίμα λίγες ώρες πριν ανοίξουν οι κάλπες και το τι θα αποφασίσουν οι πολίτες, οι δημότες αυτής της πόλης. Κοντά μας στο κεντρικό δελτίο είναι ο Δήμαρχος Λαμίων και εκ νέου υποψήφιος, ο κύριος Γιώργος Κοτρονιάς. Καλησπέρα, Δήμαρχε. Καλησπέρα και εσάς. Καλησπέρα. Να ξεκινήσω όμως λίγο για το Γιώργο Κοτρονιά. Αυτοδιοικητικός, με πολιτικές ή κομματικές στηρίξεις. Ακούστηκαν πολλά. Γνωρίζετε και την πρόσφατη επίσκεψη του κυρίου Σαμαρά και τις δηλώσεις που έγιναν. Νομίζω το αυτοδιοικητικός είναι αυτό το οποίο χαρακτηρίζει τον Γιώργο Κοτρονιά και τον χαρακτηρίζει από την πρώτη στιγμή που ασχολήθηκε με αυτό που λέγονται κοινά, με τα κοινά. Εγώ έχω πει ότι έχω γεννηθεί μέσα στην αυτοδιοίκηση και θα τελειώσω την καριέρα μου μέσα στην αυτοδιοίκηση, γιατί αυτό είναι η αγάπη μου και το μεράκι μου. Το ότι κάποιος έρχεται, ένα πολιτικό πρόσωπο έρχεται και στηρίζει ή λέει μια καλή κουβέντα για κάποιον, είναι σημαντικό για έναν υποψήφιο, αλλά νομίζω ότι αυτό που έχει σημασία δεν είναι εάν έρχονται κάποιοι και λένε καλά λόγια για κάποιον, είναι αν ο αυτοδιοικητικός το ζήτησε αυτό το πράγμα. Εμείς λοιπόν ούτε ζητήσαμε από κανέναν να έρθει να μας στηρίξει, ούτε ζητήσαμε από κανέναν να έρθει να πει καλά λόγια, ευπρόσδεκτα βέβαια από παντού, από όποιον και αν προέρχονται, αλλά εμείς απευθυνόμαστε και ζητάμε την εμπιστοσύνη και τα καλά λόγια από την κοινωνία. Στην κοινωνία απευθυνόμαστε, αυτή μας στηρίζει και όχι τώρα, αλλά και όλα τα πιο δύσκολα χρόνια τα παλιότερα, στην κοινωνία απευθυνόμασταν και τα ποσοστά τα οποία συγκεντρώναμε δείχνανε ότι η κοινωνία πέρα από κόμματα, πέρα από παρατάξεις μας στήριξε και πιστεύουμε ότι και αυτή τη φορά θα μας στηρίξει, γιατί ξέρουν ότι πολιτευτήκαμε ανεξάρτητα από κόμματα, αφήσαμε τις κομματικές μας ταυτότητες και αφιερωθήκαμε στην αυτοδιοίκηση. Σε ό,τι αφορά τη διαχείριση, κύριε Κοτρονιά. Η διαχείριση νομίζω ότι έχουμε πει όλα αυτά τα χρόνια ότι πλέον στην αυτοδιοίκηση υπάρχουν μετρήσιμα αποτελέσματα. Αποδείξαμε λοιπόν αυτό το τελευταίο διάστημα με μετρήσιμα αποτελέσματα ότι καταφέραμε να έχουμε το Δήμο των Λαμιαίων, τον καλλικρατικό Δήμο των Λαμιαίων, μέσα στους 10 πιο εύρωστους οικονομικά δήμους της Ελλάδας. Αυτό τα λέει όλα. Αυτό σημαίνει ότι κάναμε μια χρηστή διαχείριση. Άλλωστε, νομίζω ότι το γεγονός ότι ένας άγνωστος για μένα υπουργός, ο αναπληρωτής υπουργός εσωτερικών, όταν βγήκε σε ένα πανελλήνιας εμβέλειας κανάλι και είπε ότι ο Δήμος Λαμιών είναι υπόδειγμα διαχείρισης, νομίζω ότι αυτό είναι πολύ τιμητικό για μας και αποδεικνύει αυτά τα οποία μετρώνται καθημερινά. Και τι μετράτε καθημερινά? Μετράτε καθημερινά η αξιοπιστία του Δήμου μας. Δεν χρωστάμε πουθενά, δεν έχουμε ληξιπρόθεσμα χρέη, δεν έχουμε κάτι να μας απασχολεί αυτή τη στιγμή και μπορούμε μέσα σε μια δύσκολη περίοδο, γιατί περάσαμε πάρα πολύ δύσκολα αυτά τα 3,5 χρόνια, μπορούμε σε μια δύσκολη περίοδο να στεκόμαστε όρθιοι και να λέμε ότι ναι, καταφέραμε μέσα από τη διαχείρισή μας να έχουμε ένα Δήμο υγιή, ένα Δήμο ο οποίος μπορεί να ταινίζει με αισιοδοξία το μέλλον, ένα Δήμο ο οποίος για τον οποίο το ίδιο το παρατηρητήριο πιστοποιεί ότι είναι ένας πράσινος Δήμος, ούτε πορτοκαλί ούτε κόκκινος, όπως πολλοί άλλοι Δήμοι και μεγαλύτεροι μάλιστα στην περιοχή μας και από εμάς είναι και δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα. Μιλήσατε όμως για μια δύσκολη οικονομική κατάσταση. Πού βρίσκονται ή πού θα βρείτε λεφτά για επενδύσεις? Θα ξετρυπώσετε κάπου, έχετε κάποιες άκρες ή γνωριμίες, κύριε Κοτρονιά? Καταρχήν αποδείξαμε όλα αυτά τα χρόνια ότι έχουμε τη δυνατότητα, ακόμα και όταν οι κρατικές επιχορηγήσεις πέσανε και πρέπει να ξέρουν οι συμπολίτες μας ότι αυτά τα 3 χρόνια η κρατική επιχορήγηση μειώθηκε κατά 70%, πρέπει να γίνει κατανοητό αυτό, εμείς καταφέραμε και μοχλεύσαμε χρήματα μέσα από την Ευρωπαϊκή Ένωση και κάνουμε πάρα πολύ μεγάλα έργα. Τα έχω πει πολλές φορές, δεν νομίζω ότι απασχολεί αυτή τη στιγμή τον κόσμο. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι σε αυτές τις προεκλογικές μέρες που ζήσαμε, είδαμε κάποιους συνυποψηφίους να τάζουν λαγούς με πετραχίλια και να τάζουν χρήματα με απευθείας χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Νομίζω ότι όποιος διεκδικεί το αξίωμα του Δημάρχου θα πρέπει να ξέρει αν μπορεί και από πού μπορεί να βρει τα χρήματα και να μην δημιουργεί πυροτεχνικά εφέ. Εννοώ το εξής. Είναι γνωστό ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση το 97% των πόρων το έχει κατανείμει στα κράτη-μέλη.
Άρα λοιπόν το 97% των πόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης βρίσκονται στις περιφέρειες. Άρα λοιπόν εμείς πρέπει να είμαστε έτοιμοι να διεκδικούμε και μέσα από τα προγράμματα, τα τομεακά ή τα υπόλοιπα περιφερειακά προγράμματα να παίρνουμε τα χρήματα. Ένα 3% των πιστώσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης γίνονται για τις λεγόμενες soft δράσεις. Σε αυτές τις δράσεις προφανώς συμμετέχουμε. Ξέρετε ότι συμμετέχουμε στις έξυπνες πόλεις, ξέρετε ότι συμμετέχουμε σε προγράμματα για το ΡΟΜ, ξέρετε ότι συμμετέχουμε σε μια σειρά από τέτοια προγράμματα. Τα μόνα λεφτά που μπορεί κάποιος να βρει στο εξωτερικό στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι δανεικά λεφτά. Είναι από την Τράπεζα Ευρωπαϊκών Επενδύσεων. Αν κάποιος λοιπόν θέλει να δανειστεί, μπορεί πράγματι να πάει στην Ευρωπαϊκή Ένωση και μέσα από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων να βρει πόρους. Εμείς όμως δεν κάνουμε αυτό, δεν λέμε αυτό. Εμείς έχουμε αποδείξει ότι μπορούμε να μοχλεύσουμε χρήματα όλο αυτό το διάστημα. Έχουμε πει, και να το πω μόνο για να ακουστεί το νούμερο, ότι η ΔΕΙΑΛ έχει μοχλεύσει 50 εκατομμύρια ευρώ αυτή τη στιγμή και εκτελεί έργα. Ο Δήμος κάτι αντίστοιχο και νομίζω ότι με αυτόν τον τρόπο θα συνεχίσουμε να βρίσκουμε και να προωθούμε τα θέματά μας μέσα από αυτά τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Είπατε ότι κάποιοι τάζουν. Το προεκλογικό κλίμα πώς είναι? Ναι, ζήσαμε και αυτό. Ζήσαμε και αυτό. Κάποιοι να τάζουν σήμερα και να εκμεταλλεύονται τον πόνο των ανθρώπων, και ενώ θα έπρεπε να τάζει ο νυν δήμαρχος, να τάζουν οι υποψήφιοι δήμαρχοι, εκμεταλλευόμενοι τον πόνο ουσιαστικά των ανθρώπων, γιατί το μεγαλύτερο πρόβλημά μας είναι η ανεργία. Προφανώς η ανεργία είναι το νούμερο ένα πρόβλημά μας, αλλά προφανώς ο Δήμος, όταν θα προσλάβει μέσα από τις διαδικασίες που έχουν καθοριστεί, και δεν μιλάμε τώρα για πρόσχερες θέσεις εργασίας, μιλάμε για μόνιμες θέσεις εργασίας. Προφανώς ο Δήμος μας θα προσλάβει όταν επιτραπεί, γιατί δεν έχουμε μπάσει κόσμο από τα παράθυρα και όπως αποδείχτηκε από τη μελέτη του Υπουργείου Εσωτερικών, μας λείπουν 97 άτομα, τα οποία εμείς θα πρέπει με κάποιο τρόπο να τα καλύψουμε, αλλά σε καμιά περίπτωση δεν μπορούμε να μπούμε σε αυτό το παιχνίδι. Είναι ένα παιχνίδι αναξιοπρεπές, ένα παιχνίδι το οποίο δεν ταιριάζει στο πολιτικό μας ήθος και δεν το κάνουμε. Το πολιτικό κλίμα, μιας και με ρωτάτε, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ καλό. Εισπράττουμε εμπιστοσύνη και αγάπη από τον κόσμο. Βλέπουμε το ρεύμα νίκης, το οποίο αγκαλιάζει το συνδυασμό μας. Έχουμε έναν ανανεωμένο συνδυασμό κατά 80%. Έχω κάνει πράξη αυτό που υποσχέθηκα, ότι αυτή την περίοδο θα έχω έναν ανανεωμένο συνδυασμό και θα κάνουμε τομές και ανατροπές που χρειάζονται για να αφήσουμε το στίγμα μας. Το προεκλογικό κλίμα βέβαια έδειξε και κάτι ακόμα, κάτι πολύ, πολύ σημαντικό για μένα, αλλά πολύ λυπηρό για την αυτοδιοίκηση. Έδειξε ότι εκτός από το δικό μας συνδυασμό, κανένας άλλος δεν είχε να κάνει κάποια συγκεκριμένη πρόταση. Όλο αυτό το διάστημα δεν ακούστηκε ούτε μία πραγματοποιήσιμη σημαντική πρόταση. Ακούγονται γενικολογίες, ακούγονται ευχολόγια, ακούγονται επιμέρους θέματα στα οποία έχει ειδικότητα ο κάθε ένας ανάλογα με την ειδικότητα που είχε. Κανένας όμως δεν έχει ένα σφαιρικό πρόγραμμα, πραγματικό, κοστολογημένο, ένα πρόγραμμα σαν το δικό μας, ένα πρόγραμμα το οποίο ακολουθεί ένα στρατηγικό σχεδιασμό που εξελίσσεται για να μπορέσει να πείσει τους δημότες μας. Γιατί σε αυτές τις εκλογές δεν θα ψηφίσουν, πιστεύω, οι πολίτες, οι συμπολίτες μας, ούτε με οργή, ούτε με αγανάκτηση στην πρωτοβάθμια αυτοδιοίκηση. Θα ψηφίσουν τους ανθρώπους που μπορούν να εγγυηθούν ότι θα πάνε το καράβι μπροστά τα επόμενα χρόνια. Κύριε Κοτρονιά, θεωρείτε έτοιμο να γίνονται προεκλογικά έργα? Τα έργα τα οποία γίνονται προεκλογικά είναι έργα τα οποία είναι προγραμματισμένα από πολύ καιρό και εξελίσσονται. Δεν είναι unfair να γίνονται μέσα στην προεκλογική περίοδο? Ναι, αλλά δεν μπορούν να σταματήσουν τα έργα μέσα στην προεκλογική περίοδο. Unfair είναι όταν τα έργα γίνονται και προγραμματίζονται μέσα στην προεκλογική περίοδο. Εμείς τα έργα τα οποία εκτελούνται αυτή τη στιγμή, όλα τα έργα που εκτελούνται αυτή τη στιγμή, γίνονται μετά από προγραμματισμό, μετά από εξέλιξη. Παραδείγματος χάριν, μας εγκρίθηκε και τελικά δημοπρατήθηκε η ανάπλαση της οδού Αθηνών, η ανάπλαση της οδού Καλυβίων. Αυτό το έργο το δουλεύουμε από πρόπερση. Τώρα όμως δημοπρατήθηκε το έργο αυτό. Είναι δηλαδή προεκλογικό το έργο αυτό? Μακάρι να είχε δημοπρατηθεί 6 μήνες νωρίτερα και τώρα να κατασκευαζόταν. Άρα λοιπόν δηλώνω κατηγορηματικά. Αλλά τα υπόλοιπα μικρά στην περιφέρεια του Καλλικρατικού Δήμου το ίδιο ήταν? Δηλώνω κατηγορηματικά ότι δεν αλλάζουμε ποτέ την τακτική μας, είτε είναι εκλογές είτε δεν είναι εκλογές. Και μάλιστα, αν θυμάστε, στις περασμένες εκλογές, πέρασαν οι εκλογές και κάναμε τόσα πολλά έργα που κάποιος είπε ότι
ο Κοτρωνιάς πάει και για άλλη τετραετία. Δεν το κάναμε γι' αυτό. Απλώς ήταν η ώρα τους να γίνουν αυτά τα έργα. Τώρα, ανάγκες, αν έσπασε ένα αυλάκι, αν έχουμε ένα πρόβλημα σε μια υδρομάστευση, αν πρέπει να καθαριστεί μια σούδα. Αυτά τα πράγματα, όπως καταλαβαίνετε, πρέπει να γίνονται και για όλα αυτά τα έργα κανένας δεν έχει αμφισβητήσει μέχρι σήμερα την νομιμότητά τους. Κανένας δεν μπορεί να πει ότι δεν γίνονται με απόλυτη διαφάνεια. Εγώ, κύριε Δήμαρχε, σας ρώτησα αν είναι unfair. Και εγώ σας απάντησα και σας είπα, unfair θα ήταν εάν τα έργα αυτά προγραμματίζονται τώρα για τις εκλογές. Όχι αν εξελίσσονται πριν από τις εκλογές και κατασκευάζονται τώρα. Σας δηλώνω λοιπόν ότι όλα τα έργα τα οποία εξελίσσονται αυτή τη στιγμή είναι έργα τα οποία έχουν προγραμματιστεί από πριν. Και κάποια από αυτά εξελίσσονται σήμερα. Θα σας πω και κάτι άλλο για το unfair. Υπάρχουν κάποια έργα μέσα στο κέντρο της Λαμίας και αυτά προγραμματισμένα από παλιά, τα οποία δεν άφησαν να γίνουν ακριβώς για να μην βρεθεί κάποιος και να πει ότι κοίταξε, τα κάνω τώρα τελευταίες μέρες προεκλογικά. Αξίζει όμως να τονίσω, και αν μου επιτρέπετε να πω, ότι προφανώς η πολιτική μας είναι τα έργα να γίνονται προγραμματισμένα και φυσικά με δημοπρασίες. Σας γνωρίζω λοιπόν ότι από όλο αυτό το ποσό στο οποίο αναφέρθηκα, το 98% των έργων γίνονται με δημοπρασίες. Τα έργα τα οποία γίνονται με αναθέσεις είναι μικροέργα, τα παίρνουν μικροεργολάβοι, μιλάμε έργα μέχρι 12.000 ευρώ, όχι παραπάνω. Αυτοί λοιπόν οι μικροεργολάβοι που κάποιοι τους χαρακτήρισαν και κατεστημένο και διαπλοκή, αν είναι αυτή η διαπλοκή, χαλάλη, αλλά αυτοί οι μικροεργολάβοι που παίρνουν αυτά τα έργα, για να μην υπάρχει ούτε ηθικό πρόβλημα στο πώς γίνεται η κατανομή, γιατί πρόβλημα νομιμότητας προφανώς δεν υπάρχει, άλλωστε ουδής το αμφισβήτησε αυτό το πράγμα, ότι είναι μια νόμιμη διαδικασία η οποία ελέγχεται και από τον Επίτροπο του Ελεγκτικού Συνεδρίου και κανένα ευρώ δεν βγαίνει αν δεν ελεγχθεί. Όμως για να μην υπάρχει και ηθικό πρόβλημα για το θέμα της κατανομής σε πολλούς εργολάβους, αυτή τη στιγμή η κατανομή των αναθέσεων γίνεται μέσα από κλήρωση, μέσα από κατάσταση που μας δίνει το τεχνικό επιμελητήριο, ώστε ο κάθε ένας που παίρνει να μην ξαναπαίρνει μέχρι να τελειώσει η σειρά του. Για να το συμπυκνώσουμε λίγο τώρα, το μέλλον και η προοπτική για τον Δημότη, εσείς ζητάτε για μία ακόμη τώρα πενταετία την εμπιστοσύνη πριν φτάσουν στο παραβάν και το μήνυμά σας, κύριε Κοτρωνιά. Κοιτάξτε κύριε Βούτσινε, δεν θα μιλήσω για έργα, γιατί όπως ξέρετε μέσα από το στρατηγικό μας σχεδιασμό τα έργα μας είναι σαφή, είναι μελετημένα, είναι προδιαγεγραμμένα, ξέρουμε τι θέλει ο νέος Δήμος Λαμιαίων για να προχωρήσει μπροστά. Άρα λοιπόν το μόνο μας ζήτημα σε αυτό το τομέα είναι πού θα βρούμε τα χρήματα και έχουμε αποδείξει ότι μπορούμε να βρούμε χρήματα από κάθε πηγή και μπορούμε να το εκμεταλλευτούμε. Άρα λοιπόν να μιλήσουμε γενικά για το όραμά μας για την νέα πενταετία. Το όραμά μας λοιπόν είναι πρώτα απ' όλα να ζήσουμε σε ένα Δήμο αλληλεγγύης, σε ένα Δήμο στον οποίο θα γίνει αναδιάταξη του πλέγματος των κοινωνικών μας υπηρεσιών, ώστε σε καλύτερη συνεργασία μαζί τους να παρέχουν περισσότερες υπηρεσίες σε ευρύτερα κομμάτια του κοινωνικού μας συνόλου. Επίσης, θέλουμε ο Δήμος μας να είναι ένας Δήμος φιλικός στις επενδύσεις, φιλικός στους νέους. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι προχωράμε αυτή τη στιγμή σε απαλλαγή από δημοτικά τέλη και από τα τέλη ίδρυυσης σε όλους τους νέους επιχειρηματίες και επιστήμονες οι οποίοι θέλουν να ξεκινήσουν τη ζωή τους στο Δήμο μας. Στόχος μας είναι η μείωση της ανεργίας. Αλλά η μείωση της ανεργίας δεν θα γίνει από το Δήμο Λαμιαίων. Ο Δήμος Λαμιαίων θα δημιουργήσει συνθήκες μέσα στις οποίες θα αναπτυχθεί η επιχειρηματικότητα για να μπορέσει να μειωθεί η ανεργία. Και βέβαια θα συμβάλλουμε με οποιοδήποτε τρόπο στην προσωρινή ανακούφιση θεμάτων που έχουν σχέση με την ανεργία, ειδικά των νέων. Παράλληλα, όπως ξέρετε, αυτό το διάστημα μέσα από τον οριμαγδό των αλλαγών που ζήσαμε και τις οποίες υποστήκαμε όλα αυτά τα χρόνια από το μνημόνιο, γιατί πρώτοι εμείς οι δήμαρχοι υποστήκαμε αυτές τις επιπτώσεις του μνημονίου, έχουμε έλλειψη προσωπικού αυτή τη στιγμή, άρα λοιπόν πρέπει να κάνουμε μια αναδιάταξη του προσωπικού μας από την αρχή, μέσα από τον νέο οργανισμό τον οποίο έχουμε ψηφίσει, ώστε να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε καλύτερα και να αξιοποιήσουμε καλύτερα το προσωπικό μας. Τώρα, όνειρό μου είναι στον άξονα Δελφή-Καλαμπάκα η Λαμία να παίξει ένα συγκεκριμένο πρωταγωνιστικό ρόλο στο θέμα του τουρισμού. Να αποτελέσει η Λαμία, και όταν λέω η Λαμία εννοώ ο Δήμος Λαμιαίων, η Λαμία, η Ηπάτη, όλες οι περιοχές μας οι οποίες έχουν δυνατότητες τουριστικής αξιοποίησης, να μπορέσει λοιπόν να παίξει σημαντικό ρόλο, ώστε με εφαλτήριο και με βάση την περιοχή μας εδώ να μπορούν να επισκέπτονται την περιοχή μας, να κάνουν θεματικές διαδρομές,
ώστε να τονώσουμε την τουριστική κίνηση της περιοχής μας μέσα και από αθλητικά γεγονότα και μέσα από συνεδριακά μεγάλα γεγονότα. Θέλουμε δηλαδή το Δήμο μας να τον έχουμε προορισμό. Η ανάπτυξη των ιαματικών πρόσφατα καταφέραμε και για πρώτη φορά στην ιστορία μπόρεσε ο Δήμος μας να του παραχωρηθεί η ιαματική πηγή του Καλλιδρόμου, τα ψωρονέρια, για 25 χρόνια. Πιστεύουμε λοιπόν ότι βάλαμε πόδι σε ένα πολύ σημαντικό συγκριτικό μας πλεονέκτημα και μπορούμε πλέον να το εκμεταλλευτούμε καλύτερα. Όνειρό μου επίσης είναι οι Θερμοπύλες να γίνουν μουσείο του κόσμου. Όπως όνειρό μου είναι σε λίγα χρόνια, και θα το κάνουμε αυτό, οι δημότες της περιοχής μας να ανοίγουν ένα διακόπτη και να έχουν δωρεάν θέρμανση μέσα από τη γεωθερμία και την αξιοποίηση των ήπιων μορφών ενέργειας. Νομίζω ότι με ένα τέτοιο πλέγμα και με συγκεκριμένες προτάσεις τις οποίες έχουμε ήδη καταθέσει και βρίσκονται στο πρόγραμμά μας, και επαναλαμβάνω, είμαστε ο μόνος συνδυασμός ο οποίος καταθέσαμε συγκεκριμένες προτάσεις. Ακούστε, είναι λυπηρό για την αυτοδιοίκηση να κατεβαίνουν 6 συνδυασμοί και από τους 6 μόνο ένας να καταθέτει προτάσεις και οι άλλοι να λένε γενικά πράγματα τα οποία δεν πείθουν κανέναν και βέβαια δεν έχουν και κάποιο αποτέλεσμα. Εκτός αν πιστεύουν ότι σιγά σιγά θα τα βρουν μπροστά τους και θα μπορέσουν σιγά σιγά να διαμορφώσουν ένα πρόγραμμα. Δεν γίνονται όμως έτσι τα πράγματα. Τα πράγματα γίνονται μετά από προετοιμασία, ικανή προετοιμασία, μελετημένη προετοιμασία και εφαρμογή σε όσους τομείς μπορούμε περισσότερους. Τελικά, κύριε Κοντρονιά, το ψηφοδέλτιό σας είναι ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας, όπως ήταν τουλάχιστον τις προηγούμενες τετραετίες, ή είστε ακόμη ένας ανεξάρτητος υποψήφιος? Ούτε τις περασμένες τετραετίες ήταν ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας, γιατί πάντα, όπως ξέρετε, ξέρετε, στα τελικά αποτελέσματα θα γίνει μπλε. Ποτέ δεν έγινε μπλε η Λαμία στα τελικά αποτελέσματα. Η Λαμία σε όλες τις εκλογικές αναμετρήσεις ήταν λευκή, γιατί ο δήμαρχός της ήταν ανεξάρτητος. Ο φίλος σας ο Πρωθυπουργός όμως άλλα είπε. Ο δήμαρχός της είναι ανεξάρτητος. Ο φίλος σας ο Πρωθυπουργός, λέω, έξω από το ξενοδοχείο Φθία στη δήλωσή του άλλα είπε. Τον ευχαριστώ για αυτά που είπε ο φίλος μου ο Πρωθυπουργός, γιατί έχουμε γνωριστεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρέπει να ξέρετε ότι ο δήμαρχος της Λαμίας έχει την τιμή να είναι τακτικό μέλος στην Επιτροπή Περιφερειών της Ευρώπης. Εκεί είχα γνωρίσει τον κύριο Σαμαρά και ευπρόσδεκτα κάθε καλή του κουβέντα. Το ψηφοδέλτιο σας, κύριε Δήμαρχε, είναι ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας ή ανεξάρτητο? Θα σας απαντήσω. Όπως ευπρόσδεκτη είναι κάθε καλή κουβέντα από όπου και αν προέρχεται. Γιατί σας ανέφερα και άλλους ανθρώπους. Δεν μου απαντάτε σε αυτό που σας ρωτάω. Αμέσως θα σας απαντήσω. Και σας ανέφερα και άλλους ανθρώπους οι οποίοι έχουν πει καλά λόγια για το Δήμαρχο της Λαμίας. Καλά, δεν είναι το ίδιο με τον Πρωθυπουργό. Ερχόμαστε λοιπόν στην καρδιά της ερώτησής σας. Αυτή τη φορά το ψηφοδέλτιό μου είναι πολυσυλλεκτικό από όλες τις κοινωνικές ομάδες, από όλα τα πολιτικά κόμματα. Ανεξάρτητο ή κομματικό είναι? Τελείως ανεξάρτητο ψηφοδέλτιο, με ισχυρή εκπροσώπηση από πάρα πολλές πολιτικές αφετηρίες. Κυρίως όμως είναι ψηφοδέλτιο το οποίο έχει ανθρώπους οι οποίοι είναι καταξιωμένοι στην κοινωνία. Έχω το καλύτερο ψηφοδέλτιο που είχα ποτέ από τότε που κατεβαίνω για δήμαρχος. Είναι το καλύτερο ψηφοδέλτιο και πιστεύω ότι αυτό το ψηφοδέλτιο δίνει αυτή τη δυναμική την οποία εισπράττουμε από τον κόσμο. Έχουμε ένα εξαιρετικό, ανεξάρτητο ψηφοδέλτιο, γιατί μέσα υπάρχουν άνθρωποι από όλες τις παρατάξεις, άνθρωποι που συνεργάζονται μαζί μου γιατί εμπιστεύονται τον Γιώργο τον Κοντρονιά, ο οποίος τόσα χρόνια ποτέ δεν σήκωσε κομματική σημαία. Τον Γιώργο τον Κοντρονιά, ο οποίος πάνω απ' όλα βάζει την αυτοδιοίκηση και τον τόπο του. Δήμαρχε, σας ευχαριστούμε. Καλή επιτυχία.